Καλησπέρα σε όλους από το Χρυσό του Κάρβουνου. Ήταν διαγωνιστή για τον πρώτο όμιλο της Μάστερ. Τα Γκραν Μανάρια φιλοξενούν τους Γκουρούδες. Πρώτη κατοχή. Στους τελευταίους εύστοχο τεποτάκι ξεκινάει πολύ καλά. Από τα 6.75 ο Μελαγιές εύστοχος και το πρώτο τεποτάκι των Μαναριών από τον Σταρόπουλο. Λάθος η πάσα. Δύο ομάδες οι οποίες έχουν ξεκινήσει διαφορετικά τη σεζόν. Αλλά έχουν 1-3 στην βαθμολογία. Στην τελευταία αγωνιστική νίκησαν τους Σομαλίους Θεραλές 82-77. Από την άλλη οι Γκουρούδες χρόνια στην κατηγορία έχουν την εμπειρία και το αποδεικνύουν. Έχουν ξεκινήσει με 3-0 την τελευταία αγωνιστική. Αυτοί νίκησαν τους Σομαλούς. Τα Γκραν Μανάρια έχασαν από τους Αμφιδέξιους, με συγχωρείτε. Οπότε τα Μανάρια σήμερα λογικά, αν και είναι το outsider, ψάχνουν μια νίκη. Γκουρούδες δεν καίγονται τόσο νομίζω. Άσχο τριμποντάκι από την από τα 6.75. Εφικτικό rebound για τους Γαλάζιους. Σουτ για τρεις, άστοχος αυτή τη φορά ο Σκιαδόπουλος. Σε δεύτερο χρόνο ο Σπυράκης. Με εξάδα σήμερα από ό,τι βλέπω στα κεφτέρια μου οι Γκουρούδες. Τις γιατρείς ξεκινάει πολύ καλά και ο Κωνσταντίνος. Ένας εκ των δύο αρχίδων της ομάδας των Γκουρούδων, οι οποίοι αν θυμάμαι καλά έχουν σημαντική ιστορία στο μπασκετάκι, έχουν παίξει και elite, έχουν συμμετάσχει σε τελικούς, στις master κτλ. Γενικότερα είναι αρκετά χρόνια στο μπασκετάκι και έχουν γράψει αρκετά κεφάλαια εδώ στην διοργάνωση. Αρχής Μελάγιες για τρεις, έστωχος ξανά. Δύο τριμποντάκια από τον Κωνσταντίνο τον Μελάγιες. 5-9 στα πρώτα 3 λεπτά. Και μαρκάριστος, αλάθος από την γωνία ο Σκιαδόπουλος. Επιθετικό rebound. Αλλά είπε ο Τσίπρος θα δώσει την λύση από κοντά. Εύκολη δουλειά. Δύο πρώτοι πόντοι και για τον έτερο αρχή, τον Παύλο. Πρώτοι πόντοι από μέση από τους Γκουρούδες, είχαν σχοράρει μόνο από το τρίποντο μέχρι στιγμής. Rebound από τον Παύλο τον Αρχή. Αρχής στον αδερφό του. Πέρασε ξανά στον Παύλο, ο οποίος θα προσπιθεί ωραία, θα ξεφύγει και θα τελειώσει τη φάση. 4 γρήγοροι πόντοι για τον Παύλο. 5-13 στα πρώτα 4 λεπτά. Άστοχο το τριμποντάκι από την Καραμπούλα. Μπάλα χαμηλά στον Βασιλάκη. Γυρνάει μέτωπο, θα κερδίσει το φάουλ και θα εκτελέσει δύο βολές. Ψηλό.
Και η δεύτερη rebound από τον Σπυρό. Τα Μανάρια έχουν πιο σύντομη ιστορία στο μπασκετάκι. Βέβαια έχουν κάνει κι αυτοί αρκετό θορυβό. Έτσι θα δούμε και από το τσί. Του Σάμ έραν τον όλο καλά στην πρώτη συμμετοχή το 2022. Ανέβηκαν πέρσι από την Evolution, ξανά έρθω προς ο Μελάγες. Τρίτο τριποντάκι για εκείνον, φτάνει τους 9 πόντους. Φέτος όμως έχουν βρει λίγο σκούρα οι Γαλάζιοι. Έχουν και κάποιους τραυματισμούς από ό,τι είδαμε και στην φοβερή σελίδα που έχω στο Facebook. Καθόλου δεν το λέω ειρωνικά, είναι πραγματικά φοβερή. Γέλασα με την ψυχή μου όταν το είδα. Παύλος Αχής συνεχίζει. Φοβερή ποιότητα οι δύο Αχίδες και ο Μελάγκης μέχρι στιγμής. Δεν χρειάζεται παραπάνω για να καταλάβω το ποιόν τους. Εκτοσικά τουλάχιστον είναι εξαιρετική. Αχής Βασιλάκης προσποιείται και τελειώνει τη βάση από χαμηλά. 7-21 προβάδισμα 14 πόντων. Ξεκινάνε εξαιρετικά οι γκουρούδες. Επιστρέφουμε εδώ το time out. Ξεκινάνε εξαιρετικά το παιχνίδι. Είναι πάρα πολύ εύστοχοι και έχουν δεχτεί μόλις 7 φόντους. Ο Τσίκος Αχής Αχής φτιάχνει την πάσα, βρίσκει τον αδερφό του, ο οποίος προσπείται, ξεφεύγει, σπίτει έξω. Ξεμακάριστος αλλά άστοχος στην πρώτη προσπάθεια οικονόμου. Τσίκος και έξω, μπαλεπιστρέψει τον ψηλό, όχι. Βλέψιμο από τον Παύλο τον Αχή. Μελάγες Αχής. Ωραία πάση οικονόμου προσποιείται. Υποδειγματική πάση από τους γκουρούδες. Σπυρός μπάλα στη γωνία, άστοχο το τριποντάκι από τον Πέπα, μπάλα εκτός. Ωραίος ο Κωστάς, τον παραδέχτηκε, μπάλα παραμένει για τα Μανάρια. Σε μαρκάριστος και εύστοχος από την γωνία, ξανά ο Σκαλόπουλος. Δεύτερο βιβλιοδάκι. Ακόμα ο Σπυράκης. Αφήσει για 3 rebound από το νούμερο 3 του Παπαϊσταθίου. Ποιος κατεβάζει για την μπάλα. Τσίγκος για 2. Αστοχή rebound του Μελάγες. Τον Παύλο που περνάει και την μπάλα χαμηλά. Ωραίο fade away, άστοχο όμως το τελειωμά. Σκιαδόπουλο κατεβάζει. Καλά έχει ξεκινήσει ο Διονυσής. Δύο τριποντάκια στον λογαριασμό του. Μπάλα στη γωνία. Άστοχο το τρίτο. Ριμπάνω τον ίδιο. Μπάλα εκτός. Μελάγες τα επαναφέρει. Μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό. 10-23 το σκορ μέχρι στιγμής. Προβάδισμα για τους γκουρούδες. Μελάγες ξανά για 3. Κακό. Λογικά θα δούμε άλλες 2 επιθέσεις. Μία για τα Μανάρια και μία για τους γκουρούδες. Η πρώτη είναι αυτό γαλάζιον.
Ωραία, πάσα χαμηλά. Τσίγκος γυρνάει μέτωπο και ευστοχή με τον Τσίγκο. Τσίγκος στους τέσσερις. 22 δεύτερα. Τα 20 όλα για τα μανάρια. Για τους γκουρούδους, με συγχωρείτε. Παύλος Αρχής. Πάσα στη γωνία. Κωνσταντίνος. Θα πατήσει την πλάγια γραμμή και θα δώσει τα τελευταία 6,7 στα μανάρια. Παπαστασίου. 3 δεύτερα που μένουν. Την μπάλα εκτός, κατοχή παραμένει για τους Γαλάζιους. Παπαστασίου για την κατευθείαν θα αφαιρθεί. Τέλος δεκαλέπτου. 12-23 μπροστά οι γκουρούδες. Δεύτερο δεκάλεπτο στο Περιστέρι. Πρώτη κατοχή τα μανάρια. Παλαχαμλά, σκληρό, σκληρό και έξω. Άστο με τρεβιδάκι από την κορυφή. Εννέα δεύτερα. Step back του Παύλου για τρεις έστωχο. Λιβεράκι άστωχο από μέση απόσταση από τον Νερούτσο. Κωνσταντίνος Αρχής κατεβάζει. Βασιλάκης παίζει με πλάτη προς πίτε, ωραία. Σπλουτιέ εξ οικονόμου. Περνάει από το τέτοιο και ρίξει το φάουλ. Μιλάει και σε επαναφέρει. Αρχής. Ωραία κίνηση, άστο όμως το τελείωμα του Βασιλάκη. Ο παίρνει το rebound και φαίνεται με βήματα. Μπάλα στη γωνία, ξεμακάρες το σουτ, άστοχο. Από τον Εφέπα, τον διαχειριστή της σελίδας στο Facebook. Στο Facebook μάλλον. Τα κρέα μανάρια πλέον έχουν και Facebook page. Της άστοχος, rebound οικονόμου. Μελάγες για τρεις, ήξερε αυτό το σουτ. Από εκεί περνάει για τα μανάρια. Σκαλόπουλος σουτ για τρεις, εύστοχο. Πρώτο καλάθι για τον Αλεξανδρίδη. Για τρεις του Κωνσταντίνου, αστοχή, rebound του Μελάγες, αστοχός και εκείνος. Αλεξανδρίδης, πάση στο weak side, ποδοσφαιρικός στόχο από τον Μελάγες. Αλεξανδρίδης, μπάλα στη γωνία. Από το σουτ. Αρχής. Μπάλα στον Παύλο. Ποιος θα γίνει στον Κωνσταντίνο.
Μπελάγε συγκρατεί. 4 λεπτά στο ρολόι. Αρχίζει, προσποιείται, ξεφεύγει. Αλλά δεν λιώνει τη φάση. Ο ίδιος το rebound και το καλάθι από κοντά. Πέντε πόντι στο δεύτερο δεκάλεπτο για τον Αρχή, ο οποίος συνολικά έχει 12. Έστωχο, το σούτ μέσα από τον Καβόλη. Πρώτο πόντι και για εκείνον. Ο Τάσος, ο οποίος μας είπε για τις μεταβραχικές βόμβες που έρχονται για τα μαναριά. Καλά, μία είναι. Αλλά με ακούσει και καλή. Με λάγες άστοχος. Ριμπάουντ Αλεξανδρίδη. Αλεξανδρίδης. Με το λέει άπινε και ο Καμπόλης για να διαθέσει. Πάμε! 21-28. Τα μανάρια επιστρέφουν. Αρχής φάουλ από τον Καμπόλη. Οικονόμου Αρχής. Θα πάρει ένα screen από τον Παύλο. Σαρδίνος ξεφεύγει, σπάει την μπάλα έξω. Οικονόμου προσπίτητε σου για δύο, είναι εκτός χρόνου. Δεν θα μην δείξει και να έμπαινε. Αλεξανδρίδης ξανά. Πολύ πολύ καλύτερη στο δεύτερο δεκάλεπτο. Είχε παιδούχη. Έχουν λιώσει στην διαφορά στις 4, υπενθυμίζω. Βρέθηκαν πίσω ακόμα και με 7-21. Στο πρώτο δεκάλεπτο. Έστω από τριμποτάκι, απάντηση από τον Αρχή. Πρώτη ποντική για εκείνον, άστω το σούτ από κοντά. Πάσα, πάλι εκτός, κατ' εκεί παραμένει. Για τους γκουρούδες. Πέρασε από το κέντρο, θα στοχίσει, λοιπόν, ο Αλεξανδρίδη. Σκιαδόπουλος. Αλεξανδρίδης, σε άμυνα ζώνης. Οι γκουρούδες, Σκιαδόπουλος για τρεις, αστοχή. Rebound από τον Παύλο τον Αρχή. Βελγό με τον Οικονόμου, μπάλα στον Παύλο, ο οποίος αστοχεί. Αλεξανδρίδη θα ανεβάζει. Αλεξανδρίδη τελειώνει την φάση ωραία με ανοιχτή μέρα. Αρχής. Δύο λεπτά μένουν στο ρολόι. Mid-range shoot, στέκεται άτομος εδώ ο Κωνσταντίνος. Καμπόλης τρέχει, δεν περνάει η πάσα του. Μέσα ξανά ο Μελάγιες. Πάσα, φοβερό καλάθι από τον Παύλο. Yeah.
πάσα. Λάβος ακόμα ένα για τα μανάρια. Οικονόμου χάνει την μπάλα, παίρνει στο rebound. Ούτε σε πρώτο ούτε σε δεύτερο χρόνο. Σκιαδόπουλος κατεβάζει. Σκιαδόπουλος κατά χαμηλά, δεν περνάει στον Καμπόλη. Τρία δεύτερα. Παύλος πάει την γωνία, στην γωνία στο Μελάγες, ο οποίος αστοχεί. Αμυντικό rebound από τον Καραμπούλα. Καμπόλης από μέση απόδοση για τον Μερούτσου. Τελευταίο μισό λεπτό. Αρχής με χειρόφρενο, αστοχή. Rebound τα μανάρια. Αλεξανδρή κατεβάζει. Καμπόλης θα γυρίσει και θα ευστοχίσει με το ψυχή. Καμπόλης στέξει. Στέξει και ο Αλεξανδρίδης. 5 δεύτερα, ωραία πάσα, αρχίζει ξεφεύγει και τελειώνει πάρα πολύ ωραία τη φάση. Τέλος. 28-35, προβάδισμα 7 πόντων για τους γουρούδες. Δεύτερο μέρος εδώ στο Περιστέρι. Πρώτη κατοχή για τους γουρούδες, οι οποίοι παρέμειναν ψύχρεμοι. Παρότι τα μανάρια μείωσαν την διαφορά, τον τρίτο βρέθηκαν μπροστά ακόμα και με συν-14 οι γκουρούδες. Ξεκινούν καλά και το 12ο λεπτό. Και ρίχνουν την διαφορά, τη μεγαλών μάλλον. 28-37, σκαδοπλωσίς και το άτυχο, rebound του Βασιλάκη. Μελάγες, μπάλα χαμηλά, Βασιλάκη προσπίτε. Λοιπόν, από τον Σκιαδοπουλό. Τσίγκος, κερδίζει χώρο, δεν γίνει την πάση. Μελάγες Αχής. Ξέρετε ο Λέντσο καβάζει ο Κώστας. Μελάγες από το σπίτι του. Αστοχή, rebound από τον Πέπα, ο οποίος χάνει την μπάλα. Δεν λέω τίποτα για τον Πέπα. Είναι διπάρα. Μόνο και μόνο από αυτό που βλέπω να ανεβάζει στο Facebook των μαναριών. Δεν θα πω κάποιος που κακό λόγο για εκείνον. Πάμε τώρα. Σκοτσάλλω τα χεράκια του. Άστρο το τριποντάκι. Οικονόμου ήταν ο Στερ. Rebound Παύλου του Αχή. Αχής. Άστρος για τρεις. Σκοτσάλλω το κατεβάζει. Πόπες του Αθίου. Πέπας. Θα πεσταθεί για τρεις. Έστωχο. Νομίζω ότι ο Καμπόλης είναι κάτι παραπάνω από ευχαριστημένος μέχρι στιγμής. Έτσι όπως ήρθε στην συνέντευξη, πάμε και λίγο. Κάπως σαν να μην ήταν πολύ αισιόδοξος, αλλά νομίζω ότι η ομάδα πάει πολύ καλά μέχρι στιγμής. 33-37 το σκορ. Αχής step back τρίποντο. Άστοχο. Κάμε μία πτώση του Βασιλάκη, όλα καλά.
πάνω στην weak side. Αλεξανδρίδης, Πέπας περνάει. Παπευσταθίου, σκληρός για τρεις, αστοχή. Είναι εκεί για να διαφώσει ο Γιος Καδόπουλος. Τσίγκος, ούτε εκείνος. Παύλος Αχής δίνει στον αδερφό του, ο οποίος ξεκινάει να σκοράρει και στο δεύτερο μέρος. Οι δύο πόρτοι που ήταν αυτοί. Κατοχή περνάει ξανά στους Μπουρδές. Μελάγιες από κοντά, εύκολη δουλειά. Και θα εκτελέσει δύο βολές. Έχει το έφτασε και η δεύτερη από τον Κωνσταντίνο, ο οποίος φτάνει στις 4. Στο τρίτο δεκάλεπτο συνολικά έχει 3, 8, 12. Είδες και τα μανάρια. Απεσταθείου. Τελειώνει, ωραία, θα πάσει με το αριστερό. Αχής. Ωραία, έχει ζητήσει ένα τρίπλα, ξεφεύγει, σπίτ και έξω, οικονόμου για τρεις. Αστοχή, rebound και παραπαντίου. Σκυρός. Μπαλά στη γωνία, σουτ για τρεις, έξω από τον Καραμπούλα. Τριάντα αυτό, 43 το σκορ. Το μάτς είναι κοντά. Οικονόμου στοπ από τον Παπασταθίου. Τσίγκος ξεφεύγει, αλλά αστοχή. Πολύ καλά έπαιξε άμυνα εδώ ο Μελάγιες. Νομίζω περίμενε την επαφή ο Τσίγκος. Βάουν του σκληρού ψηλά. Ασφαλόπουλο γηπέδου, Σκιαδόπουλος βλέπει ωραία τον Καραμπούλα. Σκιαδόπουλος από μακριά, αστοχή. Την μπάλα στα χέρια του Κωνσταντίνου του Αχή. Μελάγιες. Αρχής βγαίνει από τα αυτοίς, προσπίτε. Δύο ακόμα. Εύκολη πόντι για τον Κώστα, ο οποίος είναι πάρα πολύ ποιοτικός. Αυτός άμα θέλει μπορεί να σου βάλει μια τριαντάρα και να μην το καταλάβεις καν. Οικονόμου αστοχή, ο Παύλος δεν καταφέρει να τελειώσει με το τυπ. Σκληρός, give and go, Τσίγκος, αστοχή. Και τρελαίνεται. Τι έπαιρνε ο Τσίγκος. Από τον πάγκο
ευστοχής στον αδερφό του, ο οποίος γυρνάει και ευστοχής στο fadeaway. Και αυτός είναι πάρα πολύ καλός. Γενικά νομίζω ότι βρήκαμε το αντίπαλο δέος όσον αφορά το εξαιρετικό ταλέντο της Έλα Πούσε στη Μάστερ. Μου έχουν κάνει φοβερή εντύπωση και οι διακήτες και ο Μελάγιες. Αχής, απαντές σταυρωτές, η μπάλα έξω. Ο Παύλος περνάει από το κέντρο και τελειώνει τη φάση. Έντε να χτύψε. Ο Νερουτζός όλα καλά. 38-49. Προβάδισμα 11 πόντου για τους Γκούρουδες. Ο Νερούτσος βελάει στο αντεβάζι. Αχής προσθείτε, περνάει. Goal foul. Πατήσαν το κουμπί τώρα οι Γκουρούδες. Έστειλαν διαφορά στο συν 13, 38-51. Μέσα η βολή του Αρχή, έμεσο τρίποντο. Και το 52, συν 14 για τους Γκουρούδες. Αλεξανδρίδης, σπυρός για 2, έφτασε. Αρχής Μελάγιες για 3, ευτυχή ξανά. Τυχαίο να βάλει τριποντάκι ο Μελάγιες. Αυτό το πρώτο του στο δεύτερο μέρος. Και όλα πέντε δεύτερα. Αλεξανδρίδης θα δοκιμάσει το χέρι του και θα θεωρήσει και αυτός. Πολύ πλούσιο στο θέαμα το τρίτο δεκάλεπτο. Και οι δύο ομάδες συζητάθηκαν για τα καλά νομίζω. Τελευταία 15 δεύτερα. Μελάγιες. Ωραία πάσα. Οικονόμου. Προσποιείται. Κέρδισε το φάουλ. 2,8 στο ρολόι. Δύο βολές για τον περιφερειακό των Γκουρούδων. Μέσα η πρώτη. Μέσα και η δεύτερη. 2,8. 43-57 το σκορ. Σκληρώσεις πίσω από το κέντρο. Αστοχή. Τέλος τρίτης περίοδου. 43-57. Τέταρτο και τελευταίο δεκάλεπτο σε Περιστέρι. Πρώτη κατοικία τα Μανάρια. Άστοχο το τριποντάκι από τον Σκαδόπουλο. Επόμενο του Οικονόμου. Βασιλάκης παίζει με πλάτη. Κερδίζει χώρο, γυρνάει και τελειώνει τη φάση. Δύο πρώτοι πόντοι της τελευταίας περίοδου. 43-59. Καμπούλης. Πάσα έξω, Πέπας προσπίτε, αλλά χρόνται με βήματα. Thank you.
Αχής. Περνάει ανάποδα από το screen. Δίνει στον αδερφό του. Εξετραπημένο, ωραία πάσα. Παύλος Αχής για 3. Αστοχή, rebound που Κωνσταντίνο. Οικονόμου. Φτάνει κοντά, δεν τελειώνει σε πρώτο χρόνο. Τελειώνει σε δεύτερο. Τέσσερις να πάρει τρίποντι από τις γκουρούντες στα πρώτα 1,5 λεπτά. Και εδώ που είναι άστοχος, rebound του Παύλου του Αχή. Κωνσταντίνος δίνει στον Παύλο. Μπάλα χαμηλά, Βασιλάκης άστοχος στο fadeaway, rebound του Καμπόλη. Καμπόλης, σώζει, δίνει στον Πέφα. Σούδι κατήσα τον Αλεξανδρίδη. Δεν είναι στο στόχο. Καμπολή και πάλι για τους γκουρούδες. Οικονόμου. Περνάει από το κέντρο, σκλιπ και έξω, Βασιλάκης για 2, αστοχή. Πέπας κατεβάζει. Πέπας βρίσκει ωραία τον Καμπόλη, ο οποίος στέκεται πολύ άτυχος. Αχής. Μπάλα δεν περνάει στον Βασιλάκη. Σήμα παραμένει για τους γκουρουδές. Έχουμε φάουλ ψηλά από τους γκουρούδες για να διακόψουν τον εφηβιασμό. Σωστό ήταν. Πέπας θα δοκιμάσει το χέρι του, θα αστοχίσει. Ριμπάουν, ψηλά το Βασιλάκι. Σου για 3, Βασιλάκης δεν έχει το στόχο, ριμπάουν του Σπληρού. Κάπως έτσι κλείνουν τα πρώτα 3,5 λεπτά. Στη δόση με χειρόφρονο για 3, αστοχή. Σώζει την κατοχή. Ο Οικονομού. Καλά θέση να την παρόχθη για τους γκουρούδες. Αυτός που έφευσε ήταν ο Αργυράκης, όχι ο Οικονομού. Αλεξανδρίδης στη δόση για 2, αστοχή. Πρώτη πόντα για τα μανάρια. Οικονόμου. Βασιλάκης παίζει με πλάτη. Βλέπει ωραία τον Αχή, ο οποίος σηκώνεται για 3 και αστοχή. Ποιότητα γκουρούδες. Αλεξανδρίδης στους για 2, εύστοχος. Ξανά αυτοίδος. Βέβαια να πούμε την αλήθεια και τα μανάρια τα έχουν πάει αρκετά καλά. Εγώ περίμενα να έχει ξεφύγει πολύ γρήγορα το σκορ. Είδα ένα 1-3 και ένα 3-0 και λέω θα υπάρξει διαφορά. Παρ' όλα αυτά τα μανάρια παρά την διαφορά στέκονται πολύ αξιοπρεπώς. Ακόμα διαφορά του Οικονόμου. Διαφορά. Στο τέλος ξέφυγε, τώρα κοιτάξει στις 20. Άτυχος όμως εδώ ο Αλεξανδρίδης.
Οικονόμου, σε κανένα τέρμα, φτάνει στις 8. Time out από τους Γκουρούδες. Επιστρέφουμε το time out, Αλεξανδρίδη κατεβάζει. Ωραία, hook, έστω, καλάθι από τον Τζίγκο. Αρχίσει να τελειώνει την φάση, rebound του Σκιαδόπουλου. Σκιαδόπουλος, την μπαλά έξω, Αλεξανδρίδης για 3, εστοχή. Αρχής με Λάγκες, παίρνει την μπάλα στο high post. Πάμε να βγει για 2, έφτασε ξανά. Οικονόμου, πλέον παραδοσιακά, η κατοχή παραμένει στο για τα μανάρια. Μπάλα στη γωνία, Καμπόλης για 3. Να δώσω τάφος. Πενταδέσσερα, 74-71, 30 ρολόι. Τσίγκος. Ωραίο το εξήλαιο, άφη καλάφη από τον Σκιαδόπουλο. Το Βασιλάκι πήγα να πιώσω στον ύπνο εδώ τους αλαζιούς. Επαναφορά με το Μελάγες. Αρχής θα κερδίσει το φάουλ. Και 45 μένουν στο ρολόι. Αρχής προσθείτε. Ωραία πάσα από την πλάτη. Μελάγες δύσκολη θα προσθεί να περάσει κατευθείαν. Ωστόσο παραμένει η εβδομάδα του. Φορά από την baseline, Μελάγες στη μίξη, αστοχή. Αλεξανδρίδης κατεβάζει. Τσίγκος. Ωραία, πάσα, Καμπόλης για 2. Το πίσω ήταν και το μισό καλάθι τώρα από τον Καμπόλη. Αρχής. Αστοχή από τα 6.75. Φάουλ από τον Οικονόμου. Μέσα ξανά ο Γεράκης. Καλόπουλος για 3. Αστοχή. Μελάγες κατεβάζει. Έξι διατραπμένοι στο ρολόι. Σε αλλιώδηση κατάσταση. Άστοχος ο Κωνσταντίνος. Rebound του Καμπόλη. Τελευταία. 84. Τσίγκος για 2. Αστοχή. Καθόπινος συστιάνει στον ύπνο. Περνάει από τα αριστερά, Φλοντεράκι. Άστοχο, rebound του Μελάγες. Τελευταίο λεπτό. Αρχής στον Έτερο. Μελάγες για 3, εστοχή. Ποιος δεν είχε σκοράρει μέχρι τώρα. Αλεξανδρίδης, Καραμπούλας, άστοχο το σουτ.
τελευταία 26 δεύτερα, τα 15 για τους γκρούδες. Μελάγες από τη γωνία, αστοχή, καμπόλη κατεβάζει. Τα μανάρια δεν θα προχωρήσουν στην επίθεση. 61-74 σκορ παιχνιδιού. Αίτητοι παραμένουν για ακόμα μια φορά οι γκρούδες. Από την άλλη, πολύ αξιοπρεπή προσπάθεια, αλλά ήταν ακόμη μία για τα μανάρια. Από μένα, καλό βράδυ σε όλους.